ζωή μου πέταξα στη φωτιά σου και την έκαψα. Από σένα ναι κρατήθηκα, νιώθω πως ξανά γεννήθηκα και πετώ ξανά στα σύννεφα. Βρήκα αυτό που χρόνια γύρευα, σώθηκα. Μες στα μάτια σου που δάκρυψα, την αγάπη ανακάλυψα. Βρήκα χώρο στον παράδεισο και το μαύρο μου που καμισό. Να πετάξω τώρα μπόρεσα, το χρωματιστό που φόρεσα, σώθηκα. Και ταξιδεύουμε εκεί που το λέω. Акция проводится с целью поддержки Грецию, называется «Поддержи Грецию». Проводится с целью поддержки экономики Греции, привлечения туристов и отдыхающих на территории Греции, для увеличения туристического потока и поддержки именно Греции. Греция акцию проводит греки Москвы, молодежное общество в рамках греческого московского общества греков. Здесь вы видите участников, видите председателя, видите сочувствующих лиц, а также наша акция поддерживает Евклид Кирзидис, народный артист Российской Федерации. Поддержать я могу быть вашей весточкой на гастроли в Австралии. А на иступалище только не подумайте, что я хочу привлечь зрителей. Κάνω σχέδια και όνειρα σώθηκα. Και τα βλέπω όλα ερωτικά, και τα βλέπω όλα ροδινά. Θάλασσια λευκά και κόκκινα, σώθηκα. Σώθηκα. Ζωή μου πέταξα στη φωτιά σου και την έκαψα. Κλείνω πόρτες και παράθυρα σε έναν κόσμο που δεν άντεχα. Στην αγάπη σου γαζώθηκα και απ' τα τίποτα λυτρώθηκα, σώθηκα. Και ταξιδεύουμε εκεί που το λένε δυνατό. Με ένα λευκό και διπλό της αγάπης ποδήλατο. Με την πρώτη παραδόθηκα και ολοκληρώσου δόθηκα. Κάνω σχέδια και όνειρα σώθηκα. Και τα βλέπω όλα ερωτικά, και τα βλέπω όλα ροδινά. Θάλασσια λευκά και κόκκινα, σώθηκα. Με την πρώτη παραδόθηκα και ολοκληρώσου δόθηκα. Κάνω σχέδια και όνειρα σώθηκα.